Καστικό την Μαρία Αριστίδου στην Κύπρο, η οποία το πρωί που έπινε καφέ, ακόμα δεν είχε ξυπνήσει καλά-καλά, τη πέφτει λοιπόν το φλιτζάνι πάνω στο χαρτί και λέει: πόσο cool, αυτό είναι υλικό για ζωγραφική. Και κάνει αυτά τα φανταστικά έργα που βλέπουμε εδώ με καφέ. Έχουμε μπροστά τα φλιτζάνια με διάφορη ποσότητα, πιο βαρύ, πιο ελαφρύ. Με το κατακάθι τελικά... του καφέ, δηλαδή. Ναι. Και φυσικά είναι πολύ δύσκολο γιατί είναι πολύ υγρό ο καφέ για να μπορεί να σχηματίσει το σχέδιο. Οπότε πρέπει να περιμένει πάρα πολλέ φορέ να στεγνώνει η μία στρώση και η άλλη και φτιάχνει αυτά τα πολύ ωραία. Επίση, ποια άλλη απορία έχω, Σοφάκι? Ο καφέ γίνεται πούδρα, σκόνη, φεύγει σιγά σιγά, χάνεται. Είναι σαν να είναι συντηρεί με κάρβουνο. Μήπως περνάει μετά μετά κάτι. Μπορεί να βάζει κάτι από πάνω να το επικαλύπτει, ναι, για να συντηρείται. Είναι όμως για να... Μήπως βάζει κάτι προστατευτικό από πάνω, γιατί... Και εξαρτάται και πόσο καφέ πέφτει. Όλοι ξέρουμε αυτά που αφήνει ο καφέ Και σαφώς είναι καλύτερο από τον άλλον που είδα προχθές, παιδιά, που το κάνει με το αίμα του αυτό. Έλα, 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 πρωί-πρωί. Δεν μπορώ, δεν μπορώ.